Οι άνθρωποι είναι ικανοί να βρίσκουν λύσεις ακόμα και στις πιο απελπισμένες καταστάσεις. Μια τέτοια τρανή απόδειξη είναι η Βρετανίδα νοσοκόμα Mary Ann Bevan, η οποία στις αρχές του 20ου αιώνα παραμορφώθηκε εξαιτίας μιας σπάνιας πάθησης. Πώς όμως έφτασε να γίνει γνωστή ως η πιο άσχημη γυναίκα του κόσμου και γιατί αποδέχθηκε αυτόν τον τίτλο? Η Mary Ann γεννήθηκε το 1874 στο Λονδίνο. Ήταν ένα από τα 8 παιδιά της φτωχής εργατικής οικογένειας των Webster. Μεγαλώνοντας, έγινε μια όμορφη και ελκυστική γυναίκα που εργαζόταν ως νοσοκόμα. Το 1902 παντρεύτηκε τον Thomas Bevan, με τον οποίο έκανε 4 παιδιά. Σταδιακά, η Mary Ann άρχισε να εμφανίζει μερικά προβλήματα. Η βέρα της άρχισε να τη στενεύει υπερβολικά και ανέβηκε νούμερο στα παπούτσια, δείγματα ότι τα δάκτυλα και τα πόδια της άρχισαν να μεγαλώνουν. Όμως, δεν έδωσε μεγάλη σημασία, καθώς ήταν σύνηθες για τις γυναίκες, μετά την απόκτηση παιδιών και τον φόρτο του νοικοκυριού, να έχουν πρισμένα άκρα. Το ίδιο ίσχυε και για άλλα συμπτώματα, όπως το αίσθημα κόπωσης, οι αϊπνίες και το μούδιασμα στα χέρια. Σιγά σιγά όμως άρχισε να αλλάζει και το πρόσωπό της. Το κόκαλο του φρυδιού, το σαγόνι και η μύτη μεγάλωσαν, ενώ τα δόντια της άρχισαν να έχουν μεγαλύτερη απόσταση μεταξύ τους. Οι γιατροί δεν μπορούσαν να βρουν τι συνέβαινε και αδυνατούσαν να τη βοηθήσουν. Χρόνο με το χρόνο η κατάστασή της συνέχισε να επιδεινώνεται. Τα χέρια και τα πόδια της έγιναν υπερβολικά μεγάλα και το πρόσωπό της παραμορφώθηκε. Το δέρμα της έγινε πιο παχύ και σκληρό, ενώ η φωνή της πιο βαθιά και βραχνή. Πτυχώσεις δέρματος άρχισαν να δημιουργούνται κάτω από τα μάτια της. Η Mary Ann σταδιακά μεταμορφωνόταν και έπαψε να θυμίζει γυναίκα στην εμφάνιση. Πέρα από την απώλεια της ομορφιάς της, η άτυχη γυναίκα έχανε και την υγεία της. Πόνοι στις αρθρώσεις, φθήνουσα όραση και οι μικρανίες ήταν μερικά από τα προβλήματα που άρχισαν να εμφανίζονται. Η Mary Ann υπέφερε από ακρομεγαλία, μια σπάνια πάθηση ενηλίκων που προκαλείται από την υπερβολική έκρηση αυξητικής ορμόνης και επιφέρει μεγένθηση των οστών και των εσωτερικών οργάνων. Αυτή η ορμονική διαταραχή προκαλείται από έναν καλοήθιο όγκο στην υπόφυση του εγκεφάλου, ο οποίος ευθύνεται για την υπερβολική έκρηση αυξητικής ορμόνης στο σώμα. Σήμερα, η ακρομεγαλία αντιμετωπίζεται κυρίως με χειρουργείο ή ακτινοθεραπεία. Δυστυχώς, στις αρχές του 20ου αιώνα δεν υπήρχε θεραπεία, συνεπώς, η Mary Ann ήταν καταδικασμένη να ζήσει με αυτό. Γύρω στο 1910 αναγκάστηκε να εγκαταλείψει τη δουλειά της ως νοσοκόμα και να περιοριστεί στο σπίτι. Ο άντρας της ήταν πάντα στο πλευρό της, παρέχοντας αγάπη και στήριξη, αλλά το 1914 πέθανε και η ίδια έμεινε χήρα με 4 παιδιά και σχεδόν καθόλου χρήματα. Για να θρέψει τα παιδιά της, η Mary Ann πήγαινε σε όποια δουλειά έβρισκε, ωστόσο αυτές που της προσέφεραν δεν ήταν καλές εξαιτίας της εμφάνισής της. Επιπλέον, είχε να αντιμετωπίσει και το γεγονός ότι πολλοί την κορόιδευαν έξω στον δρόμο. Η ολοένα και αυξανόμενη δυσκολία βιοπορισμού της οικογένειάς της ανάγκασε την Mary Ann σε μια πολύ θαραλέα κίνηση. Όταν διάβασε στην εφημερίδα για έναν διαγωνισμό για την πιο άσχημη γυναίκα στον κόσμο, επιδίωξε να πάρει μέρος, διότι το χρηματικό έπαθλο ήταν πολύ μεγάλο. Η Mary Ann ξεχώρισε ανάμεσα σε 250 γυναίκες και κέρδισε τον διαγωνισμό και το χρηματικό έπαθλο. Αυτή η νίκη την έπεισε ότι ο μόνος τρόπος να εξασφαλίσει σταθερό εισόδημα για να μεγαλώσει τα παιδιά της ήταν να χρησιμοποιήσει την εμφάνιση και τον τίτλο της. Άλλωστε, ήταν αδύνατο να βρει κάποια άλλη ικανοποιητική δουλειά, ενώ και η πάθησή της σταδιακά θα επιδεινωνόταν ακόμα περισσότερο. Έτσι, ξεκίνησε να δουλεύει σε περιοδεύουσες εκθέσεις σε ολόκληρη τη Βρετανία. Λίγο αργότερα, η Mary Ann είδε την εξής αγγελία σε μια εφημερίδα. «Ζητείτε, η πιο άσχημη γυναίκα. Τίποτα αποκρουστικό, ακροτηριασμένο ή παραμορφωμένο. Εγγυημένη καλή αμοιβή και μακρά απασχόληση για τον επιτυχημένο υποψήφιο. Στείλτε πρόσφατη φωτογραφία». Η Mary Ann έστειλε μια φωτογραφία της στον Claude Bartram, τον Ευρωπαίο αντιπρόσωπο του Αμερικανικού τσίρκου Barnum and Bailey. Ο Bartram εντυπωσιάστηκε από την αλόκοτη εμφάνισή της και της πρότεινε δουλειά στο τσίρκο. Η πρότασή του περιλάμβανε αμοιβή $10 την εβδομάδα για ένα χρόνο, πλήρη κάλυψη των ταξιδιωτικών εξόδων, καθώς και ποσοστά από τις πωλήσεις καρτ ποστάλ της στο τσίρκο. Αν και διστακτική στην αρχή, η Mary Ann δέχθηκε την πρότασή του, μιας και έτσι θα εξασφάλιζε τη φροντίδα και τη μόρφωση των παιδιών της. Έπρεπε όμως να τα αφήσει στο Λονδίνο και να μετακομίσει στη Νέα Υόρκη. Έτσι, το 1920, η Mary Ann μπήκε σε πλοίο και πέρασε στην άλλη μεριά του Ατλαντικού. Ξεκίνησε να εργάζεται υπό τον Αμερικανό showman Samuel Gamberts για το show φρικιών Dreamland του Coney Island.
Αυτά τα σόου ήταν κάτι συνηθισμένο για την εποχή και περιλάμβαναν ανθρώπους που έπασχαν από αρρώστιες και δυσμορφίες, όπως γίγαντες, νάνους, συνενωμένα δίδυμα, αλμπίνους και ούτω καθεξής, οι οποίοι ψυχαγωγούσαν το κοινό. Οι επιχειρηματίες που τα οργάνωναν έψαχναν ανθρώπους με ανομαλίες για να στελεχώσουν το θίασό τους με δυνατά χαρτιά, ώστε να κόψουν περισσότερα εισιτήρια και να βγάλουν μεγαλύτερο κέρδος. Οι άνθρωποι παρακολουθούσαν με ενδιαφέρον αυτές τις παραστάσεις, ανυπομονώντας να ακούσουν τις απίθανες ιστορίες για τις δυσμορφίες των πρωταγωνιστών που διηγούταν με θεατρικό τρόπο ο showman. Η Μέρι Άν γρήγορα απέκτησε φήμη και έγινε από τα πιο δυνατά ονόματα του χώρου, βγάζοντας αρκετά χρήματα. Μάλιστα, κυκλοφορούσαν και κάρτες της με τη φωτογραφία της και τη λεζάντα «Η πιο άσχημη γυναίκα στον κόσμο», ενώ πολλές εφημερίδες έγραψαν αφιερώματα για αυτήν. Στα σοου υποχρεωνόταν να φοράει ανδρικά ρούχα και να δείχνει όσο πιο άσχημη γινόταν, ώστε να προκαλεί αντιδράσεις φρίκης στο κοινό που πλήρωνε σημαντικά ποσά για να τη δει. Γύρισε στην Ευρώπη για πρώτη και τελευταία φορά το 1925 για ένα αντίστοιχο σοου στο Παρίσι. Επιστρέφοντας στην Αμερική, πήρε μαζί της τα παιδιά της στη Νέα Υόρκη ώστε να είναι κοντά τους. Εκεί τα έβαλε σε οικοτροφείο και τους εξασφάλισε καλές συνθήκες ζωής, μόρφωση και ένα καλύτερο μέλλον. Το 1927 έγινε ασθενής του Harvey Cushing, διακεκριμένου Αμερικανού νευροχειρούργου και παθολόγου, ο οποίος πρωτοστάτησε σε εγχειρήσεις εγκεφάλου στις αρχές του 20ου αιώνα. Ο Cushing δεν ήταν σε θέση να βοηθήσει με την πάθηση της Μέρι Άν, αλλά έγραψε ένα άρθρο απάντηση για το περιοδικό Times αναφορικά με μια σατιρική αφιέρωση που είχαν κάνει για τη Μέρι Άν. Εκεί έγραψε: «Αυτή η άμυρη γυναίκα που κάθεται στο σόου των αδελφών Ringling μεταξύ της χοντρής κυρίας και του κολού θαύματος, που φοράει καπέλο με λευκή δαντέλα, μάλινα γάντια και παπούτσια με ψηλά κορδόνια, έχει μια ιστορία που μόνο εύθυμη δεν είναι. Παλιότερα υπήρξε μια δραστήρια και όμορφη γυναίκα, αλλά έγινε το θύμα μιας ασθένειας που ονομάζεται ακρομεγαλία. Ως γιατρός, δεν μου αρέσει να νιώθω ότι οι Times μπορούν να είναι επιπόλαιοι με τις τραγωδίες μιας ασθένειας». Η Μέρι Άν συνέχισε να εργάζεται στο σόου του Coney Island για το υπόλοιπο της ζωής της, αν και οι εμφανίσεις της ολοένα και λιγόστευαν. Πέρα από τη σταδιακή επιδείνωση της υγείας της, ανέπτυξε και πρόβλημα αλκοολισμού κατά τα τελευταία της χρόνια, που κατά πάσα πιθανότητα δημιουργήθηκε από την ψυχοφθόρα ψυχολογική επιβάρυνσή της εξαιτίας της κοροϊδίας και των προσβολών που δεχόταν καθημερινά όλα αυτά τα χρόνια. Η Μέρι Άν πέθανε στις 26 Δεκεμβρίου του 1933 σε ηλικία 59 ετών. Έζησε περισσότερο από το προσδοκόμενο, μιας και τα άτομα με ακρομεγαλία στο παρελθόν ζούσαν 10 με 15 χρόνια λιγότερα από το μέσο όρο. Τα παιδιά της φρόντισαν να τηρήσουν την επιθυμία της να σταλεί και να θαυτεί πίσω στο Λονδίνο. Η ιστορία της επανήλθε στο προσκήνιο το 2000, όταν η εταιρεία Hallmark, ο παλαιότερος και μεγαλύτερος κατασκευαστής ευχετήριων καρτών στη ΣΥΠΑ, έβγαλε μια χιουμοριστική κάρτα γενεθλίων που παρέπεμπε σε ένα τηλεοπτικό σόου ονόματι Blind Date. Σε αυτήν, ο εορτάζων υποτίθεται ότι διάλεγε την τρίτη πόρτα πίσω από την οποία τον περίμενε η Μέρι Άν. Το 2006, ο Γούτερ Ντε Χέρντερ, ένας Ολλανδός ενδοκρινολόγος, είδε κατά τύχη την κάρτα και αναγνώρισε την Μέρι Άν, καθώς είχε ασχοληθεί με την ασθένειά της. Ενοχλημένος από το θέαμα, έγραψε μια επιστολή στην Hallmark με την οποία τόνιζε ότι η κάρτα αποτελούσε ασέβεια προς μια γυναίκα που είχε παραμορφωθεί λόγω της ακρομεγαλίας και προσέβαλε όλους τους ανθρώπους που έπασχαν από αυτήν. Ως αποτέλεσμα, η εταιρεία αναγκάστηκε να σταματήσει την παραγωγή της συγκεκριμένης κάρτας. Η Μέρι Άν Μπίβαν ήταν μια γυναίκα που όχι μόνο δεν λύγησε από την κακοτυχία που την βρήκε, αλλά κατάφερε να την αξιοποιήσει στο έπακρο, παρόλο που της κόστισε την αξιοπρέπειά της. Ανέχτηκε όλες τις προσβολές, την γελιοποίηση και την ταπείνωση, με σκοπό να βγάλει χρήματα για να εξασφαλίσει ένα καλύτερο μέλλον για τα παιδιά της, και τα κατάφερε, δείχνοντας σε όλον τον κόσμο ότι μέσα σε αυτό το παραμορφωμένο σώμα κρυβόταν μια όμορφη και υπέροχη ψυχή. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like, αφήστε ένα σχόλιο και εγγραφείτε στο κανάλι για περισσότερες ιστορίες. Ευχαριστώ για την παρακολούθηση και τα λέμε την επόμενη φορά.